Και πάλι γεια σας. Σήμερα θα φτιάξουμε κοτόπουλο με καρμπονάρα ιταλική, γιατί θα είναι με φρέσκο αυγό, δεν θα είναι με κρέμα γάλακτος, με τορταλένια, αυτά εδώ, μακαρόνια έτοιμα είναι. Αργότερα θα έκανα και σε κάποιο άλλο βίντεο με δικά μου μακαρόνια σπιτικά, αλλά τώρα δεν το κάνω. Τώρα το κάνω με έτοιμα μακαρόνια. Λοιπόν, το κοτόπουλο το κάνω σε κυβάκια, μεσαία κυβάκια. Το κοτόπουλο σε μεσαία κυβάκια. Έτσι, να είναι έτοιμα. Πήρα μισό κιλό κοτόπουλο, στήθος κοτόπουλο, είναι στήθος αυτό, και το ετοιμάζω για τη γανιά. Αυτή τη στιγμή έβαλα το νερό να βράζει και κάνω προετοιμασίες. Το κάθε τι πώς θα το κάνω. Λοιπόν, εντάξει παιδιά. Λοιπόν, τώρα φτάνουμε σε σημείο. Λοιπόν, έχουμε αλάτι, πιπέρι μαύρο και σε σκόνη σκόρδο. Μια πιπεριά παίρνω, μια κόκκινη, θέλετε πράσινη, ό,τι θέλετε. Εγώ πήρα μια κόκκινη. Τα κάνω σε μικρά κυβάκια, έτσι, δεν πειράζει, θα ψηθεί, μόνο τη γεύση θέλουμε. Μια χαρά είναι. Το βάλουμε και στην άκρη μετά. Παίρνουμε 3 σκορδάκια μικρούλικα, τα κόβουμε και αυτά. Τα ετοιμάζουμε και αυτά. Τα βάζουμε χύμα μαζί με την πιπεριά. Παίρνουμε και ένα μεγάλο κρεμμύδι.
σε ένα μπολ και αυτά όλα μαζί. Τα έχω εδώ ανακατεμένα όλα, και το σκόρδο και την πιπεριά και το κρεμμύδι, υπάρχει λόγος. Όπως και έχω ετοιμάσει και το κοτόπουλο έτοιμο. Θα ετοιμάσω τώρα και το μανιτάρι. Εγώ το κόβω έτσι. Το μανιτάρι το ετοιμάζω. Ετοίμασα όλο το μανιτάρι. Το βάζω στη πιατέλα του. Πάντα να προσπαθείτε να έχετε καθαρό το πάγκο κοπής, το ξύλο κοπής τέλος πάντων, να είσαστε λίγο πιο καθαροί. Πάντα. Είμαστε έτοιμοι να σουτάρουμε με λίγο λαδάκι και το κοτόπουλο, το στήθος κοτόπουλο. Λοιπόν, τίποτα δεν θέλει. 10 δευτερόλεπτα θέλει να ζεσταθεί. Παίρνουμε το στήθος κοτόπουλο. Το βάζουμε να σουτέρουμε. Λοιπόν, το απλώνουμε, δεν θέλει κάτι. Και το αφήνουμε να κάνει μόνο του. Σιγά σιγά, με τα ζουμιά να παίξει λίγο. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Έχουμε μια καλή φωτιά. Το αφήνουμε, λίγο αφρίζει. Λίγο θέλει, ναι. Είμαι σε σημείο αυτή τη στιγμή που μπορώ να ρίξω τα κρεμμύδια, το σκόρδο και το πιπέρι που το έχω εδώ. Το ρίχνω. Το ανακατεύω μια φορά. Το αφήνω έτσι λίγο να πάρει τα ζουμιά να κατέβουν. Λοιπόν, τώρα βάζω τα μανιτάρια. Έφτασε σε σημείο. Έφτασε σε σημείο. Μανιταρό. Το ανακατεύω πολύ καλά. Κατευθείαν. Και θα συνεχίσουμε με το αλατοπίπερο. Παίρνουμε το αλατάκι μας, έτσι, κουφτίτσα, βάζουμε 2 κουφτίτσες στα δάχτυλα, δηλαδή
περίπου θα υπολογίζετε κουταλιού γλυκού και μία χορτίτσα τέτοιο. Άντε και μισή χορτίτσα σκόρδο λιμένο. Το ανακατεύουμε πάλι, δεν το αφήνουμε έτσι, το ανακατεύουμε πολύ καλά. Όπως το βλέπετε θα το σκεπάσω για λίγο και μετά θα σας δείξω το τελικό αποτέλεσμα. Μ' αρέσει να φτιάχνω για πολλή ποσότητα, για 4 άτομα π.χ. Λοιπόν, είμαστε σε σημείο πάρα πολύ καλό. Μπορώ να κλείσω και αυτό να μην μας ενοχλεί. Λοιπόν, από φυτήρα, λοιπόν, είμαστε σε σημείο πάρα πολύ καλό. Εδώ καρβουνίζεται, εδώ γίνεται ένα, δένεται, παντρεύεται μεταξύ τους τα υλικά και φτιάχνουμε ένα τελικό αποτέλεσμα που σας είπα πριν κιόλας, να το γευστείτε, να το απολαμβάνετε στο σπίτι σας όποτε το φτιάχνετε, καλώς τους και ας έρχονται. Και είναι πεντανόστιμο, παιδιά, αλήθεια, δηλαδή πραγματικά σας λέω, δεν είναι πρώτη φορά που το κάνω. Το έκανα, το κλείνω εγώ και σε 5 λεπτά θα του προσθέσω τους κρόκους από αυγό, 2, και θα το ανακατέψω και θα είναι αυτό που σας είπα, η ιταλική καρβονάρα. Σαν ιταλική καρβονάρα τουλάχιστον. Λοιπόν, βάζω εγώ τώρα το αυγουλάκι μου, το κρόκο. Λοιπόν, το ανακατεύω όπου πάει, λίγο να πάει, είναι επιτυχία, δεν χρειάζεται να πάει πάρα πολύ και δεν βάζουμε πάρα πολύ, 2 κρόκους έβαλα, 2 αυγά. Το ανακατεύω, η λίγη γεύση που θα πάει παντού μας αρκεί, μας στάνει. Βέβαια και με μικρότερη ποσότητα που θα κάνετε θα βγαίνει λίγο διαφορετικό. Με αυτή την ποσότητα που κάνω εγώ είναι για λίγο παραπάνω άτομα. Το δένετε έτσι. Τώρα θα σας δείξω και στημένο πιάτο και το τυράκι από πάνω. Λοιπόν, αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Το πιάτο είναι έτοιμο. Έχει όλα τα υλικά που σας έχω πει. Στολισμένο, γεμάτο αγάπη και τυρί, και έβαλα και λίγο μαϊντανό να υπάρχει γιατί μου αρέσει κιόλας. Και πραγματικά, παιδιά, σε γεύση δεν μπορώ να το χαρακτηρίσω. Θα το δοκιμάσετε, θα καταλάβετε, είναι πάρα πολύ νόστιμο. Και όπως σας είχα πει και πριν, θέλω την στήριξή σας, subscribe και like.